Το φουκαρά. Πάμε να του φτιάξουμε το κέφι. Μη σκάς, Φλικ. Η ζωή του τσίρκου δεν είναι κακή. Ναι, θες να παίξεις το νούμερό μας? Ναι, έτσι. Χαστούκόξυλο. Το πιασες. Κι εγώ είμαι τηλεγραφόξυλο. Ξέχνα το. Φούλα. Φλικ, στάσου! Φούλα, πετάς. Τι γυρεύεις εδώ? Πρέπει να γυρίσεις. Ο Χόπλας ήρθε στη φωλιά μας και τρώει τα πάντα με τη συμμορία του. Χριστέ μου. Και άκουσα μια κρίδα να λέει ότι όταν τελειώσουν ο Χόπλας τελειώσει τη μαμά μου. Όχι τη βασίλισσα. Πρέπει να κάνουμε κάτι. Πώς? Ελάτε, παιδιά, σκεφτείτε. Το βρήκα, το πουλί. Φυσικά. Το πουλί, λαμπρά. Το πουλί δεν δουλεύει. Μα τι λες τώρα, ήταν δική σου ιδέα. Μα εσύ δεν είπες ότι όλα... Ξέχνα ότι σου έχω πει ως τώρα, σε παρακαλώ, έτσι Βούλα. Πάρτε το, απόφαση απική έχει δίκιο, πάντα τα κάνω θάλασσα. Το πουλί είναι εγγυημένη αποτυχία. Σαν εμένα. Άκουσα, αγόρι μου, έβγαλα το ψωμί μου με το να είμαι μια αποτυχία. Και εσύ, παιδί μου, δεν είσαι αποτυχημένος. Μα Φλικ, έχεις κάνει τόσα καλά πράγματα. Α, ναι. Δείξτε μου ένα πράγμα που να έκανα σωστά. Εμάς. Ναι. Ο Βλήμ έχει δίκιο, μικρέ. Έβγαλες από την άρκη τους τις δημιουργικές δυνάμεις της ζωής μας. Κι αν δεν ήσουν εσύ, ο Φράνσις δεν θα είχε ανακαλύψει τη γυναικεία του πλευρά. Α, ναι. Κι όμως, έχει δίκιο. Υποναχαγός Τσιγκάνα, έτοιμη για αποστολή. Δώσε το σύνθημα και σε ακολουθούμε στη μάχη. Σε εμπιστευόμαστε, αγόρι μου. Φλικ, πάμε. Θα κάνουμε ότι είναι σπόρος, έτσι? Σε ευχαριστώ. Η πέτρα που κολλάει. Μερμήγκο ιστορίες. Εντάξει, φύγαμε. Αυτός είναι ο Φλικ που ξέρουμε όλοι. Βγαίνουμε. Τι κάνουμε πρώτα? Τέντο όλα, θα μας κάνε. Τη φωτιά και να κοιτάνε. Κοίτα, λεφτά! Εμπρός, κουνηθείτε. Τους έχουν μαζέψει όλους. Έχεις βγει στον πισινό σου. Παιδιά, βγάλτε με από εδώ. Στο λόγο μου, σκέφτομαι να σας πληρώσω. Σταθείτε, καλά, θα σας πληρώσω. Όχι, τελείωσαν το μάζεμα της τροφής. Θα πάρουμε τη βασίλισσα τώρα. Μετά ξεκινάμε με το σύνθημα της τσιγκάνας. Κάποιος έρχεται. Γεια σας, παιδιά. Είστε να κάνουμε τις ακρίδες να κλάψουν.